Προχωράμε όμως, καθότι υπάρχουν τόσα πολλά αριστουργήματα. Όπως τα ιστορικά έργα. Τα οποία καθότι αριστουργήματα δεν απαιτούν καλλιτεχνικούς αυνανισμούς. Δουλεύουνε μόνα τους. Μιλάνε κατευθείαν στο σημερινό θεατή. Σε όλους εσάς που ζείτε καθημερινά το κυνήγι της εξουσίας. Και για τους ηγέτες, το να εξουσιάζουν σημαίνει να ζουν. Και για να πάψουν να κυβερνούν, πρέπει να πάψουν να υπάρχουν. Τα ιστορικά έργα του Σέξπιρ. Εξαιρετικά. Ριχάρδος ο δεύτερος. Ερίκος ο τέταρτος, μέρος πρώτο. Νομίζεις, Ερίκος ο τέταρτος, μέρος δεύτερο. Ερίκος ο πέμπτος. Ερίκος ο έκτος, μέρος πρώτο. Νομίζεις καλά. Ερίκος ο έκτος, μέρος δεύτερο. Ναι, εντάξει. Ερίκος ο έκτος, μέρος τρίτο. Νομίζεις βασιλιάς Ιωάννης. Ριχάρδος ο τρίτος. Και καιρός θα έρθει και μια γυναίκα σε αυτή την παρέα, γιατί μας έχει τους τους άντρες. Λοιπόν, τα η άλλα της Αγγλίας. Έκτος του Λόβρε Ψωνάρα δεν έγραψε τέτοιο έργο Σέξπιρ. Δεν έγραψε. Δεν έγραψε. Λοιπόν, ώστε τους κάναμε όλους τους βασιλιάδες. Περίμενε. Κύρια, για δείξτε μου λίγο το προγραμματάκι σας. Τι κάνεις, καλέ. Παιδιά, πρέπει να τσεκάρω αν τα κάναμε όλα. Σοβαρά μιλάς. Έχω την εντύπωση ότι τελειώσανε τα ιστορικά. Το Ρωμαίο, το Ρώσο και την Ιουλιέτα τη Βλάχα, από όσο θυμάμαι, τους κάναμε. Τους κάναμε. Κάναμε. Τον Τίτο Ανδρώνικο ως μάθημα μαγειρικής τον κάναμε. Το κάναμε. Τον Ιούλιο Κέσαρα που ήταν πολύ άτυχος εκείνη την ημέρα, θα ρω πως τον κάναμε. Βεβαίως Το το κάναμε. Κάναμε. Τον Οθέλο, τον Κύπριο, τον Μαύρο, τον Πεζεβέγκη με την Όλγα που έμεινε άσπρη, τον κάναμε. Το κάνουμε. Ναι, Τον κάναμε. Το μα! Το βρήκα! Μα. Βασιλιάς Λύρ. Έλα παιδιά πάμε. 1, 2, 3. Βασιλιάς Λύρ. Είδατε! Ούτε μία ώρα! Λοιπόν, θα πρέπει να σπάσουμε ρεκόρ, έτσι. Θα σας αφήσουμε να φύγετε λιγάκι νωρίτερα. Καλά τρελάθηκες, είναι δυνατόν. Ο κόσμος ήρθε να δει ολόκληρο το Σφέξι σε μία μισή ώρα το πολύ. Το πολύ, σε μία μισή ώρα το πολύ. Μόνο ένας κουτός θα καταλάβαινε καλύτερα σε μία μισή ώρα το λιγότερο. Και τι θα κάνει το κοινό τόση ώρα, δεν μπορούμε να τους αφήσουμε να φύγουν. Λοιπόν, ιδίως τώρα που ήρθαμε και σε τέτοιο θέατρο εδώ πέρα όπως το Αυλαίο, καταφέραμε να κλείσουμε τώρα. Να μας γράψουν για σκέψου κάτι. Λοιπόν, εγώ λέω να αρχίσουμε να λέμε. Το έχω. Τι! Θα πούμε τις καλύτερες εξυπηρετικές βρισιές. Ναι, αυτός είναι. Καλύτερες ατάκες όλου του Σέξπιρ μέσα. Θα αρχίσω πρώτο παρόλα αυτά. Λοιπόν, ηθοποιούς που του βαριέται το κοινό. Ελβίρα, είσαι μια ρέγγα. Είσαι χώμα, Ελβίρα. Καμίλα. Είστε όλοι κάφκαλα. Τον Άμλετ ρε! Τον Άμλετ! Άχρηστη και κάθομαι εδώ και τόση ώρα αναρωτιέμαι τι ξεχάσαμε και τι ξεχάσαμε. Έλεος! Έχεις αντιληφθεί πόσο χάζοι είμαστε. Κοίταξε, δεν μας λες χαζούς, μας λες λιγουλάκι αφηρημένος. Έλα, σκασμός, όχι μόνο δεν σπάσαμε ρεκόρ, μας έχουν μείνει και λεπτά. Τελειώνεται όμως ο Δεν γίνεται ρε ο Άμλετ σε μερικά λεπτά. Τότε θα κόψουμε. Πάλι θα κόψουμε. Να μόνο θα κόψουμε, δεν βλέπεις τι γεμίσαν το θέατρο, τόσο έδωσαν. Θα δουν Άμλετ, θα κόψουμε. Καλά, το έχω. Κυριάκο, φώτα εδώ. Φώτα για το μεγαλύτερο έργο που γράφτηκε ποτέ στα Δανέζικα. Άμλετ, ο πρίγκιπας της Δανίας. Νομίζεις, τι είπα. Ο Σον Χάβικ Άμλετ κόμπρι σε Ντένμαρκ. Όχι, ούτε λατινικά, ούτε νέα ελληνικά, στα Δανέζικα που ανεπενδύσω. Έχετε ένα δίκιο. Άμλετ, ο πρίγκιπας της Δανίας. Ο χρόνος. Παλιά. Πολύ παλιά. Πάρα πολύ παλιά. Ο τόπος Δανία, όπως καταλαβαίνετε, στην Ελσινόρη, στο κάστρο της Ελσινόρη, στο Κρόμπορ, για να μαθαίνετε και κάτι. 1 ώρα με το τρένο από την Κοπενχάγη και 5 λεπτά. Είναι νύχτα, έχει κρύο, υγρασία, χάλια και ξαφνικά μπαίνουν 2 φρουροί. Δεν καταλαβαίνουν αυτοί οι ελληνικά, το πούμε στη γλώσσα τους. Τα κόμμα τόσο φέτα! Μάλλον. Θα μπουνε οι 2 φρουροί, δεν θα μπουν. Ιδού η απορία.